και οι αγρότες της Μεσσηνίας μπαίνουν στο ρυθμό των κινητοποιήσεων. Η απόφαση είναι ότι στο τρίτο δεκαήμερο του Γενάρη θα γίνουν κάποιες κινητοποιήσεις ανά την Ελλάδα και θα κορυφωθούν θα γίνει ένα πανελλαδικό συλλαλητήριο στη Θεσσαλονίκη στις 2 του μήνα του Φεβρουαρίου, όπου θα συμμετέχει και ο δικός μας ο Αγροτικός Σύλλογος, θα μεταβούμε εκεί με πούλμαν. Εμείς σε σύσκεψη που πραγματοποιήσαμε και συνεδρίες που έκανε το Διοικητικό μας Συμβούλιο, αποφασίσαμε ότι θα συμμετέχουμε στις κινητοποιήσεις. Ξεκινώντας από την ερχόμενη Δευτέρα 20 του μήνα, θα συγκεντρώσουμε εδώ μηχανήματα και θα ξεκινήσουμε να στήσουμε εδώ ένα μπλόκο. Εκεί γύρω στις 11 η ώρα το μεσημέρι της Δευτέρας θα έχουμε εδώ το κάλεσμα για να μαζευτούμε εδώ, όπως κάθε χρόνο συγκεντρωνόμαστε εδώ σε αυτό το σημείο της πόλης. Είναι μια δύσκολη χρονιά για τη μικρομεσαία αγροτιά, βρίσκεται σε εξέλιξη. Η συγκομιδή του ελαιολάδου που βρίσκεται ακόμα ο κόσμος στα χτήματα, η τιμή του είναι σαν τάρταρα. Και μετά από μια δύσκολη χρονιά την προηγούμενη, η οποία είχαμε μεγάλη ζημιά λόγω της του ελλιπούς προγράμματος δακοκτονίας, φέρνουν ακόμα τον αγρότη σε απόγνωση. Εμείς λέμε, καλούμε τους αγρότες όλου του νομού να σταθούν δίπλα στους συλλόγους τους, να οργανωθούν και να βγουν στον δρόμο. Η εμπειρία τους δείχνει ότι ό,τι έχουν κερδίσει, το έχουν κερδίσει με αγώνα και με τα τρακτέρ τους στον δρόμο. Δεν τους χαρίζεται τίποτα. Να αφήσουν στην άκρη τη μυρολατρεία και την αποσιοδοξία που επικρατεί, να βγουν μπροστά προκειμένου να διεκδικήσουν μια καλύτερη ζωή. Το αυξημένο κόστος παραγωγής που διατηρείται για την χώρα μας σε πολύ υψηλά επίπεδα, αλλά και η έλλειψη εγγυημένης κατώτατης τιμής, όπως και μια σειρά από διαρθρωτικά προβλήματα στον αγροτικό τομέα, είναι εκείνα που αποτελούν και φέτος σημεία αναφοράς. Είναι το αυξημένο κόστος παραγωγής, θέλουμε μείωση στο κόστος παραγωγής. Έχουμε το κύριο αίτημα τώρα που είναι πανελλαδικά και μας καίει τώρα αυτή την εποχή που έχουμε τη συγκομιδή του ελαιολάδου, είναι οι κατώτες εγγυημένες τιμές που δεν υπάρχουν, ενώ απλόχερα οι κυβερνήσεις δίνουν στους άλλους κατώτερες εγγυημένες τιμές. Μπορούμε να φέρουμε παραδείγματα όπως τα διόδια, όπως τα εφόδια που αγοράζουμε έχουν κατώτερη εγγυημένη τιμή. Δεν καθορίζουμε εμείς τη τιμή που θα αγοράσουμε. Το ασφαλιστικό και το φορολογικό είναι πάντα επίκαιρο και μας καίει και έχουμε σοβαρό πρόβλημα.